κάνεν και πέθυμο να μη σφαγεί να αφήσω τσι καταδίκες μια μεριά χρειάμουνε να βοηθήσω να ξυλωθούν οι προξενιές γιατί η φωτιά η μεγάλη όντε πετά τσιλόχες τσι σε μια μεριά κι σ' άλλη τόσα δε σβήνεται εύκολα κι ο πόθος σαν πληθύνει μέσα σε κι αν ενός καρδιά και βασιλιός τσιμίνει δεν είναι μπορεζάμενο να τον εξερίσωσει μόσες φοβέρες και βουλές μπορεί κι άνεις να δώσει. Πράματα της σήμερα, του κόσμου πώς περνάτε. Κρίνω το πως καλιά τον ετεινάς να μη γεννάτε. Γιατί δεν είναι μπορετό μηδένας να περάσει στον άλλο κόσμο δίχως τας πάθη να δοκιμάσει. Πλούσιοι και μπορεζάμενοι, φτωχοί, μικροί και δούλοι, τσι τύχης από κατωθιό βλέπω πως στέκουν ούλοι κι η τύχης ανασύστατη μηδένα δεν αφήνει παρά σο τσι είναι μπορετό τόσο να τον εκρίνει μα πια παρόλου συντηρώ πως πάντα τσι γυρεύει τσι βασιλιούς το δίνεται πασόρα να παιδεύει. Και πρίκες και ζηλιές, πολέμοι και θάνατοι, την βρικαμένη του καρδιά, πάντα χασί γεμάτη. Και τώρα που λογάριαζε, πως είναι αναπαϊμένος, σύντα σήμερα βλέπε το πικραμένο. Ο κήρυκα χωρίζει και πώς να το γρικήσεις το σπαλματιέρο φίλι σου και να μπορείς να ζήσεις γιατί δεν το έχω μέσα μου ποτέ για πορεμένο τούτο το πράγμα πάντα του να στέκεται ποσμένο. Το πράμαν όπου μια φορά του ήλιου οι ακτίνες δούσει κουρφό ανυμπόρετο ποτέ είναι να το κρατούσει και εκείνον όπου εργάζεται πάσα κι ανής να χώνει το κρίμα μόνο στόστερο σ' όλους ξεφανερώνει.